ευχαριστούμε. Γεια σου, Μελίνα. Λοιπόν, γεια σου, Κωνσταντίνα. Για να καλωσορίσουμε κοντά μας τη Μελίνα Τσέλιου, που θα μας πει. Μας έχεις καλά νέα σήμερα. Και καλά νέα από Έλληνες χειρουργούς. Αυτό είναι το βασικότερο. Μια πρωτοποριακή χειρουργική λύση σε προβλήματα όρασης 28χρονης. Θα σου πω, ήταν συγκεκριμένη επέμβαση, και αν μπορεί κανείς να πει ότι το πρωτοποριακό του συγκεκριμένου περιστατικού ήταν ότι συνδύασαν οι χειρουργοί οφθαλμίατροι που έκαναν τη συγκεκριμένη επέμβαση 4 διαφορετικές επεμβάσεις σε μία χειρουργική επέμβαση που κράτησε 4 ώρες. Πρόκειται για μία 28χρονη κοπέλα, η οποία δυστυχώς, ακούστε τι έπαθε. Φορώντας η ίδια φακούς επαφής, δεν έλαβε τα μέτρα προστασίας. Είναι μία εξαίρεση. Μην τρομοκρατήσετε εσείς που φοράτε φακούς επαφής. Δεν είναι κάτι συχνό. Ωστόσο, η συγκεκριμένη κόλλησε την ακανθαμιβάδα, είναι ένα πρωτόζωο, είναι ένας μικροοργανισμός ο οποίος είναι πάρα πολύ απειλητικός για τον οφθαλμό, για εκείνους που φορούν τους φακούς επαφής. Μπορεί κανείς να κολλήσει το συγκεκριμένο πρωτόζωο εκεί που ζει, όπως βλέπετε και στους δέκτες σας αυτή τη στιγμή, σε λιμνάζοντα νερά ή σε πισίνες, όταν κανείς κολυμπά με ανοιχτά τα μάτια. Όπως και να έχει, η συγκεκριμένη 28χρονη δεν φτάνει που είχε την ακανθαμιβάδα και απειλήθηκε ο οφθαλμός, είχε και τον ιό του απλού έρπιτα που εμφανίστηκε πιο δυναμικά, με αποτέλεσμα να απειληθεί η ίδια η όρασή της. Οι γιατροί που βλέπετε στους δέκτες σας, ο κύριος Παπαδόπουλος και ο κύριος Σαμαράς, με την ομάδα τους προχώρησαν σε μια τετραπλή επέμβαση αποκατάστασης του πρόστιου ημιμορίου του οφθαλμού. Ας ακούσουμε πρώτα απ' όλα τι είπε ο κύριος Παπαδόπουλος στην κάμερα του live. Κάναμε λοιπόν μεταμόσχευση κερατοειδούς. Κάναμε χείριση καταράκτη, της τοποθετήσαμε ένα καινούριο ενδοφακό, της αλλάξαμε την ήριδα. Η ήριδα αυτή κατασκευάστηκε στη Γερμανία με φωτογραφίες από την ήριδα του καλού της ματιού και έτσι είναι πανομοιότυπη του άλλου ματιού και δεν μπορεί να διακρίνει κανείς εύκολα. Αυτό της δίνει ένα πολύ καλό αισθητικό αποτέλεσμα και της τοποθετήσαμε επίσης και μία βαλβίδα για να πέσει η πίεσή της. Όπως ακούσαμε, με κατεστραμμένο κερατοειδή, με καταράκτη, με γλαύκομα, με κατεστραμμένη την ήριδα, οι άνθρωποι αυτοί, οι χειρουργοί οφθαλμίατροι, έπρεπε να αποκαταστήσουν και τα έκαναν όλα μέσα σε μία επέμβαση 4 ετών. Προχώρησαν σε ένθεση βαλβίδας για τη μείωση της ενδοφθάλμιας πίεσης, αντιμετώπισαν τον καταράκτη και, όπως ακούσατε, φέραν και καινούρια ήριδα από τη Γερμανία. Ας ακούσουμε τι είπε ο κύριος Σαμαράς. Λοιπόν, η επέμβαση έγινε πριν 3 μέρες, την Τρίτη δηλαδή, και τώρα είμαστε στη τρίτη μεταχειρητική μέρα. Όπως σας είπα, έχει ανακτήσει ήδη το 20% της όρασής της. Η μεταχειρητική της πορεία βαίνει πάρα πολύ καλά και είμαστε αισιόδοξοι, γιατί είναι πάρα πολύ πρώιμο το στάδιο, ότι και το μόσχημα ουσιαστικά θα καθαρίσει και η όρασή της θα βελτιωθεί περαιτέρω, ότι μπορεί να δει και πολύ καλύτερα από ό,τι βλέπει αυτή τη στιγμή. Η επέμβαση έγινε την προηγούμενη Τρίτη, Εύα Κωνσταντίνα. Μελίνα, μπορείς να μας πεις πώς έβλεπε πριν η συγκεκριμένη γυναίκα, πώς θα βλέπει, ποιο είναι το από εδώ και πέρα, δηλαδή, πώς θα είναι η όρασή της? Πριν το χειρουργείο έβλεπε μονάχα φως και λίγη σκιά. Τώρα, μάλλον αυτό που μας λένε οι χειρουργοί οφθαλμίατροι είναι ότι μετά την πρώτη μέρα, αν θέλεις, του χειρουργείου, απέκτησε το 20% της όρασής της. Πρέπει να σας πω ότι βρίσκεται κάτω από ισχυρή φαρμακευτική αγωγή, έτσι ώστε να μην απορριφθεί το μόσχευμα και θα κριθεί η επιτυχία της συν το χρόνο. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία μέσα από την καρδιά μας, πραγματικά. Μελίνα Τσέλιου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.